Ώρες νομίζω ότι η ζωή μου είναι ένα μεγάλο ψέμα. Ο καθένας πρέπει να κοιτάει και να προστατεύει τον εαυτό του. Εγώ φταίω. Ένα λύκειο. Μία τάξη. Ένα τμήμα. Γάμα 4. Πιστεύεις ότι έχω πρόβλημα? Όλες θέλουν σεξ. Kill the bitches. Μια παρέα 7 παιδιών. Όνειρα και εφιάλτες. Ο παράδεισος και η κόλαση που έχω ακούσει, τα έχω ήδη ζήσει. Φιλίες και προβληματισμοί. Όταν δεν έχεις κάτι που το θες πολύ, τότε με ένα μαγικό τρόπο το πλάθεις στο κεφάλι σου. Έρωτες και συγκρούσεις. Έχω κάνει σεξ. Αυτοί είναι οι μαθητές του Γάμα 4. Ακούστε το σφιγμό τους. Μια σειρά από νέους για νέους. Βασισμένη σε μια ιδέα του Λάκη Λαζόπουλου.